Ωραία μαλάκο. Έχει βρει όλο το αυτοκίνητο από κάτω, εδώ κοίτα, είναι στον αέρα. Πού να ανέβει το αυτοκίνητο, εδώ κοίτα. Δευτέρα, πιο δεξιά. Όπως πας εκεί. Ας το κάτω, να κατέβει κάτω. Ακούς, δεν έχει δύναμη να ανεβάσει βενζίνα. Όπως πας εκεί. Δεν πειράζει. Εκεί, από εκεί λίγο, δεξιά. Καλή κεφάλι. Άγγελε, ας το κάτω. Πήραμε μηχανήμα, δεν πήραμε αρχίδια. Γιατί αυτό είναι μηχάνημα. Μαλάκα που Δεν είναι. δουλεύει το μπλοκιά τώρα, μαλάκα. Πώς τι να το κάνει την μπλοκαδούρα εδώ αφού βρήκε ο άνθρωπος. Έχει καφέ και ο Βοσκάβη να βρει, κύριε, πού να πάει. Ας το κι άλλο. Πάρτα αλλιώς τώρα. Πού είναι λαντιέρα. Φοβάμαι σε να είναι αυτό, τίποτα άλλο. Από δύναμη θα ανέβει, δεν το συζητάμε. Πού θα βρει. Δεν βρίσκεται, ρε. Δεν βρίσκεται μέσα, τι ώρα. Ναι, αλλά είναι μακρύ ρε. Και από εκεί μέχρι εδώ που θα σκάσει έχει κενό πολύ. Την ώρα του γυρίσματος. Ναι, εκείνο είναι το θέμα. Το αμάξι. Ναι. Δεν βρίσκεται εδώ κοιλιά, δεν είναι εδώ, ρε, δύσκολο, ρε. Δευτέρα.